Το ρομποτικό Lander Odysseus της εταιρείας Intuitive Machines απογειώθηκε με τον πύραυλο SpaceX Falcon 9 από το κέντρο διαστήματος Kennedy της NASA στη Φλόριντα νωρίς το πρωί. Εάν όλα πάνε σύμφωνα με το σχέδιο, το Odysseus θα προσεδαφιστεί κοντά στο νότιο πόλο της Σελήνης στις 22 Φεβρουαρίου. Θα είναι το πρώτο ιδιωτικό διαστημικό σκάφος που θα πραγματοποιήσει μια επιτυχημένη προσεδάφιση στη Σελήνη. Αυτό θα ήταν επίσης μια μεγάλη επιτυχία για τις Ηνωμένες Πολιτείες, οι οποίες δεν έχουν επιστρέψει στη Σελήνη από την αποστολή Apollo 17 της NASA πριν από περισσότερο από μισό αιώνα. Το Falcon 9 απογειώθηκε από το κέντρο διαστήματος του Cape Canaveral σήμερα στη 1:05 το πρωί. Περίπου 7,5 λεπτά αργότερα, ο πρώτος κινητήρας του πυράβλου επέστρεψε στη Γη και προσγειώθηκε στο κέντρο διαστήματος του Cape Canaveral. Το ανώτερο στάδιο του Falcon 9, που περιέχει το ρομποτικό Lander, συνεχίζει δυναμικά την πορεία του. Εάν όλα πάνε σύμφωνα με το σχέδιο, περίπου 48,5 λεπτά μετά την εκτόξευση, θα τοποθετήσει το Odysseus σε τροχιά μεταβίβασης προς τη Σελήνη. Το διαστημόπλοιο Odysseus, το οποίο ζυγίζει 675 κιλά, θα κατευθυνθεί προς την τροχιά της Σελήνης, ένα ταξίδι που θα διαρκέσει περίπου μία εβδομάδα. Στη συνέχεια, το Odysseus θα ετοιμαστεί για την ιστορική του προσπάθεια προσεδάφισης, η οποία θα λάβει χώρα στο Malapert A, ένα μικρό κρατήρα περίπου 300 χιλιόμετρα από τον νότιο πόλο του φεγγαριού. Η NASA παρακολουθεί με ιδιαίτερο ενδιαφέρον την προσπάθεια προσγείωσης, καθώς η διαστημική υπηρεσία έχει στείλει πολλά αντικείμενά της με το Odysseus και την αποστολή IM-1. Το Odysseus μεταφέρει 6 εργαλεία της NASA στη Σελήνη, για τα οποία έχει υπογράψει ένα συμβόλαιο που εκτιμάται στα $118 εκατομμύρια. Σύμφωνα με αξιωματούχους της NASA, η υλοποίηση και η κατασκευή του επιστημονικού εξοπλισμού κόστισαν στην υπηρεσία επιπλέον $11 εκατομμύρια. Το Odysseus μεταφέρει επίσης 6 εμπορικά φορτία για διάφορους πελάτες, συμπεριλαμβανομένης της Columbia Sportswear, η οποία θα δοκιμάσει το μονοτικό υλικό OmniHeat Infinity στο IM-1. Άλλα ιδιωτικά φορτία που θα μεταφερθούν στη Σελήνη από το Odysseus είναι ένα σετ γλυπτών του καλλιτέχνη Jeff Koons και ένα ασφαλές αποθετήριο στο φεγγάρι, το οποίο στοχεύει να προστατεύσει τη συνολική ανθρώπινη γνώση σε περίπτωση ενός τραγικού γεγονότος εδώ στη Γη.